πολλές φορές μέσα στις σελίδες των βιβλίων, στους τοίχους και στις ιδέες. Οι δικές μας έκθετες σήμερα ονομάζονται Μία Ρόμπερ, Κρίστη Νέστινα, Πέτρος Μάρκαρης, Άννης Φερέτος. 4 συγγραφείς για τους οποίους η Βιέννη, γενέθλια γη ή δεύτερη πατρίδα, επιμένει να επανέρχεται ως τόπος αναφοράς. Διαβάζοντας, βλέπουμε τους δρόμους του δύο λογοτεχνιών να τέρνονται σε μια αόρατη διαχρονική συνομιλία. Μια ανταλλαγή που συνεχίζει να ανανεώνεται μέσω μεταφραστών, όπως η Μιχαήλα Πρίτσικη. Συγγραφείς, μεταφραστές, αναγνώσεις και κοινό, όλοι μαζί αποδεικνύουμε πως η γλώσσα και η τέχνη δεν γνωρίζουν σύνορα, παρά μόνο ψυχές που επικοινωνούν μέσα στον χρόνο. Η Μία Ρόμπερ είναι αυστριακή συγγραφέας εβραϊκής καταγωγής. Είχε γράψει περίπου 100 παιδικά και εφηβικά βιβλία. Το βιβλίο της, «Το μικρό εγώ είμαι εγώ», έχει μεταφραστεί σε 4 γλώσσες, ανάμεσα στις οποίες είναι και η ελληνική. Όταν ήταν 12, ο Γερμανός δασκαλός της την κατηγόρησε ότι η έκθεση που είχε γράψει δεν ήταν δικιά της. Είχε αντιγράψει. Δεν πίστευε ότι μπορούσε να γράψει έτσι. Τότε κατάλαβε ότι είχε κάποιο ταλέντο. Μες στην πόλη, μέσα στους δρόμους, το πολύχρωμο ζωάκι κάνει μια μεγάλη βόλτα. Πάει και αναρωτιέται. Μήπως η αλήθεια είναι ότι τίποτα δεν είμαι? Όλοι λένε είμαι ο κανένας. Ένας μικρούλης, τίποτα είμαι στους οδούλης. Μήπως δεν υπάρχω καν, ούτε ψάρι, ούτε πόνι, ούτε και ποποταμάκι. Ούτε όμως και σκυλάκι, ούτε καν μια ψηρούλα. Κι έτσι το μικρό αυτό ζωάκι, το χρωματιστό αυτό πλασματάκι, πια δεν ξέρει τι να κάνει. Παρά λίγο να δακρύσει, αλλά μετά μέσα στον δρόμο σταματάει ξαφνικά και ακούει δυνατά ο εαυτός του να απαντά. Σίγουρα υπάρχω εγώ, αφού εγώ είμαι εγώ. Και εγώ έψαχνα να βρω τι θα κάνω στη ζωή μου. Πριν γίνω συγγραφέας, δούλεψα στα τσιμέντα Τιτάν. Στη Βιέννη πήγα, αλλά δεν τελείωσα το πανεπιστήμιο. Στον ήρωά μου, αστυνόμο Χαρίτο, αρέσουν πολύ οι γεμιστές ντομάτες, όπως και σε μένα και στην κόρη μου. Γιαγιά, πότε θα μου φτιάξεις γεμιστά? Αχ, δεν μπορώ. Είναι πολύ πελαλίτικα. Έλα βρε γιαγιά, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ, σου λέω. Έλα βρε γιαγιάκα, μην μου χαλάς το χατήρι. Καλά, αλλά να ξέρεις, τελευταία φορά, Meine Mutter bereitete hervorragend gefüllte Tomaten zu, und zwar nach dem Rezept der Konstantinopler Griechen, das sie vom griechischen Datum und des Heil, das sind viel mehr Zwiebeln, zahlreiche Gewürze, Rosinen und Pinienkerne her. Je mehr Zwiebeln, desto besser, so die Devise meiner Mutter. Auf 3 Kilo Tomaten und 9 Kilo Paprika kann bei ihr 1,5 Kilo Zwiebeln. Καλημέρα, Ελένη. Γεμιστά μαγείρεψες? Ναι, γεμιστά έκανα. Πόσα κρεμμύδια έβαλες? 3 προφανώς. Τι γεμιστά μαγείρεψες, μωρέ, με 3 κρεμμύδια?
Μασίγκα ήταν αυστριακή συγγραφέας, βραβευμένη για την τεράστια συνεισφορά της στην παιδική λογοτεχνία. Στη Βιέννη πέρασε ευτυχισμένα ανέμιλα παιδικά χρόνια και έζησε μια ολόκληρη ζωή. Έγραψε 140 παιδικά βιβλία και βιβλία για νέους. Κάποια στιγμή σταμάτησε να γράφει για παιδιά, γιατί πολύ απλά δεν τα καταλάβαινε πια. Ο Άλλη είναι πάντα στην ώρα το πρωί, γιατί οι γονείς του φεύγουν τη δουλειά τους στις 6. Μέχρι να έρθει η ώρα για να πάμε στο σχολείο, έρχεται από το σπίτι μου και παίζει μου λίγο με τα παιχνίδια μου, ενώ εγώ τρώω το πρωινό μου και ετοιμάζομαι. Ο Άλλη δεν έχει πολλά παιχνίδια στο σπίτι του, αλλά του αρέσει ο ηλεκτρικός μου σιδηρόδρομος και ο μεγάλος μου αυτοκινητόδρομος. Δεν θέλω να στεναχωριέται ο Άλλη. Χθες, ένα παιδί από το Β4 τον ρώτησε στις τουαλέτες. Πόσες ψήρες έχεις? Και όταν ο Άλλη του απάντησε ότι δεν έχει, αυτός είπε: Άμα λες ψέματα, κάτω με τέχνη. Όλοι οι ξένοι έχουν ψήρες. Αλλά και η σπιτρικοκυρά μας δεν φέρεται ευγενικά στον Άλλη. Μερικές φορές, όταν παίζουμε στην αυλή μου, φωνάζει δυνατά: Τώρα μας μαζεύονται και οι γκάσταρμπάιντερ. Ο Άλλη απέκτησε ένα καινούργιο σπάκι και τώρα έχει 6 αδέρφια. Η μαμά θέλει να δώσει στον Άλλη 2 σακούλες μορδιακά με ρούχα δικά μου από όταν ήμουν μωρό. Η μαμά λέει: Σίγουρα ο Άλλη τα θέλει και θα τα χρειαστεί. Μα δεν είναι παράξενο. Σαν να θέλουμε να κάνουμε ευεργεσία σε φτωχούς ανθρώπους. Και ο Άλλη είναι πολύ περήφανος. Δεν θέλει να είναι πιο φτωχός από τα άλλα παιδιά. Άμα πάω να του προσφέρω το φαγητό μου στο σχολείο, το αρνείται. Όμως δεν κουβαλάει ποτέ δικό του μαζί και πεινάει. Εξήγησε στη μαμά: δεν θέλω να προσβάλλω τον Άλλη. Δεν το καταλαβαίνει. Αυστριακής καταγωγής, Σουηδός συγγραφέας, Άρης Φιωρέντος, έχει γράψει περισσότερα από 10 μυθιστορήματα και δοκίμια, τα οποία έχουν μεταφραστεί σε πολλές γλώσσες καθώς και μεταφράσεις. Die Beziehung des Vaters zu seinem Geburtsort ist nicht frei von Komplikationen. Der Geruch von Hühnern und der helle Sonnenschein, der ein Leben zuvor hatte verlassen müssen. Die Klänge der Kirchenglocken und die Sonne an die Sonne und die Pfiffe der Bauern, wenn sie ihre Tiere trieben. Der herbe Kaffeesatz auf der Zunge. Die Eindrücke der Kindheit kommen für ein versunkenes Reich in seiner Brust. Wenn er durch das Dorf spaziert, verdunkeln sich allerdings jedes Mal die Wasser. Die neuen Häuser, die Straßenplätze verwirren. Er merkt, dass er den Abstand zwischen sich und den Erinnerungen falsch einsetzt. 30 χρόνια αργότερα επέστρεψε στην πατρίδα. Τα χρόνια του στη Σουηδία συνέπεσαν με την ανάπτυξη του κράτους πρόνοιας. Όταν έφτασε, ακόμα σοβάτισαν τα σπίτια. Και όταν έφυγε, οι ταπετσαρίες είχαν ξεφτύσει. Το παρκέ είχε ραγίσει. Και εσύ ποιος είσαι, από πού έρχεσαι?
Στα 4 αποσπάσματα που παρακολουθήσαμε, η Ελλάδα και η Βιέννη καθρεφτίζονται η μία στην άλλη, σαν ένα δύο μισάνιος οίκου. Το Heimbach διαβερνά τη γραφή, σαν μια σιωπηλή νότα νοσταλγία. Η λέξη Heimat σημαίνει όχι μόνο το γεωγραφικό τόπο, αλλά και τον κύκλο μιας ζωής που γεννά μια νέα αρχή. Είναι μια ολόκληρη πολιτισμική διαδρομή που περνά μέσα από τη Βιέννη, βοηθώντας τους ήρωές μας να διαμορφώσουν την ταυτότητά τους. Ελληνικό φως και βιενέζικη σκιά, μεσογειακή θέρμη και αυστριακή πειθαρχία. Η έννοια της πατρίδας που κατοπίζεται από το τοπίο στο βλέμμα, από το βλέμμα στη μνήμη. Τελικά, μπορεί να είναι δύο τόποι ταυτόχρονα ή απλώς ένας χώρος που κουβαλάμε μέσα μας.